δεν το κρύβω, ότι υπήρχε μια, ένας φόβος όλη την εβδομάδα, όχι φόβος προς τον αντίπαλο, αλλά προς την κατάσταση που θα βρίσκεται η ομάδα. Μετά από αυτό το παιχνίδι με την ΑΕΚ που δώσανε παίχτες με το 120%. Βγάλανε μια κούραση, φάνηκε στο παιχνίδι, δεν είχαμε την ίδια φρεσκάδα που είχαμε την ΑΕΚ στο προηγούμενο παιχνίδι με τον Φωστήρα, αλλά θα μπορούσαμε να είχαμε καθάρισει το παιχνίδι από το πρώτο παιχνίδι. Το πρώτο παιχνίδι κάναμε μόνο εμείς κάναμε φάσεις. Θα μπορούσε να έχει τελειώσει το παιχνίδι από το πρώτο παιχνίδι. Και όταν παίζει μια ομάδα η οποία έχει νέα παιδιά, δεν θα μιλήσω για τα προβλήματα. Και θα πω έτσι, σαν τίτλο, ότι μια ομάδα που δεν έχει νέση του φόβου για την νέα ομάδα και δεν έχει την πίεση αυτή που έχει ο Θαρναϊκός, ξέρεις ότι αν δεν κάνεις γκολ, υπάρχει περίπτωση να κάνεις το λάθος και θα στον γκολ. Αυτό έγινε στη φάση της ισοφάρισης. Εκεί έδειξε ο χαρακτήρα δικά μου την ομάδα. Παίχτες μου προσπάθησαν, βάλαν στην μπάλα κάτω. Πέτυχαν το δεύτερο γκολ όπως έγινε στην φάση. Και από εκεί πέρα, μετά την αποβολή, φυσικά ήταν διαδικαστικό το θέμα. Είμαι ευχαριστημένος από τους παίχτες μου, γιατί όπως είπα, η κούραση μετά από το παιχνίδι της ΑΕΚ δεν μας τύχησε. Και αυτό είναι το θετικό. Και μένω στους βαθμούς και τα συγχαρητήρια που δίνω στους παίχτες μου. Και εγώ από τη σειρά μου θα πω τον Ανδρέας, πηγαίναμε μαζί στις σχολές των προπονητών. Έχουμε χρόνια φιλία, εύχομαι τα καλύτερα για τον ίδιο προσωπικά και για τον Ολυμπιακό που είναι η ιστορική ομάδα.